Καλημέρα σε όλους, σκι φανατικούς. Μετά από το κακό σεζόν είπε να μην παραδίνουμε. Οπότε εδώ στο Παγετώνα, στο Στουμπάι στην Αυστρία, το χιόνι είναι εξαιρετικό, ποιότητα, αφράτο, λίγο σκληρό από κάτω, φυσάει πολύ, αλλά το μέρος είναι φανταστικό. Θα σας δώσω μια πανοραμική. Σας εύχομαι πολύ καλό Πάσχα. Roger Smith, Stubai Glacier, Αυστρία.